Ήταν 17 Σεπτεμβρίου του 2003, όταν 25 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα, στο 17ο χιλιόμετρο Σερών Θεσσαλονίκης, το επιβατικό ΙΧ με αριθμό κυκλοφορίας ΝΙΖΙΤΑ 9615 εκτράπηκε της πορείας του και προσέκρουσε σε περίφραξη εργοστασίου, με αποτέλεσμα το θανάσιμο τραυματισμό του οδηγού του Θεόδωρου Παυλίδη, του Λεωνίδα, κατοίκου εν ζωή Θεσσαλονίκης. Η είδηση έπεσε σαν κεραυνός και έκαψε την καρδιά του όπου γης ποντιακού ελληνισμού. Το παιδί του πόντου, το Ακριτοπέδ, ο Κοντζαναστάς, το Νυχτοπούλ, η γένα των Αμαζόνων, άφησε τη γήινη πνοή και αναχώρησε για τους αιθέρες της ουσιαστικής διάστασης. Ο καπετάνιος της συμπόνιας, της αγάπης, ο σαν ακμαίος καβαλάρης, ανέβηκε στον πήγασο του χρόνου και αναχώρησε. Το αιώνιο Νυχτοπούλ της ποντιακής γενιάς έφυγε για τη χώρα της ευτυχίας, της ειρήνης, της πραότητας, χωρίς να ειδοποιήσει κανέναν. Πέταξες και έφυγες, αιώνιο Νυχτοπούλ. Όσους αγαπούν, συντροφεύω τι τετλίδες και εκείνς τα αγαπούν. Πάντα κλωστούμε στο σπίτι την Ανατολή και μετά
σπίτι την Ανατολή και με δάκρυα με τεμόν το πουλί. Είμαι έναν νυχτοπούλ με τα είδωνε τραγωδό, εγώ τραγωδό. Είμαι έναν νυχτοπούλ με τα είδωνε τραγωδό, εγώ τραγωδό. Πονεμέντς και πικραμέντς θα παρηγορώ, πονεμέντς και πικραμέντς θα παρηγορώ. Πάντα κλωσκούμε στο σπίτι την Ανατολή και με δάκρυα με τεμόν το πουλί. Πάντα κλωσκούμε στο σπίτι την Ανατολή και με δάκρυα με τεμόν το πουλί. Ο Θόδωρος Παυλίδης του Λεωνίδα και της Χρυσούλας γεννήθηκε στο Γιαννακοχώρι της Νάουσας στις 10 Νοεμβρίου 1957 και ήταν ο πρωτότοκος της οικογένειας. Υπάρχουν και δύο μικρότερα αδέλφια, ο Βασίλης και ο Λάμπης. Μετά από ένα χρόνο η οικογένεια μετοίκησε στην πόλη της Νάουσας και το 1959 εγκαταστάθηκε μόνιμα στο Αρσένι της Κίδρας, από που καταγόταν η μητέρα του. Ο παππούς του Θόδωρος, που έφερε το όνομά του, Θόδωρος Τσιλογλανίδης, αυτό ήταν το επώνυμό τους, αλλά κατά απέτηση της γιαγιάς του Όλγας, μετά την εκτέλεση του παππού του, η οικογένεια μετονομάστηκε Παυλίδη. Ήταν αντάρτης κατά τη γερμανική κατοχή στο όρος Βέρμιο, γνωστός ως καπετάν Σπίθας Αυγερινός Αστραπή, επειδή ήταν γρήγορος και φτεροπόδαρος. Από αυτόν κληρονόμησε ο Θόδωρος την παλικαριά και την ανδροπρέπεια, ενώ από τον άλλο του παππού, της μητέρας του, τον πατέρα, την καλυφωνία, μιας και ήταν ο ιεροψάλτης του χωριού, και ο Θόδωρος από μικρός καρφάλωνε στο αναλόγιο και αφινόταν στους παλμούς της μεγαλοπρεπούς βυζαντινής μουσικής. Τον προσφύγων ο Θεός σε ένα χέρι είσαι σταυρόν και στο άλλο το κανόν. Τον σταυρά ετός, τον προσφύγων ο Θεός σε ένα χέρι είσαι σταυρόν και στο άλλο το κανόν. Άτωσε τον Λεοντάρ, την παυρά στο παλικάρ. Άτωσε τον Λεοντάρ, την παυρά στο παλικάρ. Τον κόντο να πέσει ψηλήσε συνταραμπονήν,
έτον για να γουρταρεύα μαχούς να προστατεύω. Τον πόντο να πεσυμψήνισε συνταραμονή, έτον για να γουρταρεύα μαχούς να προστατεύω. Πατρίδα να του χάν, έσα γιατρεύτον γεράν, με τα δόντες να κρατείς τα χωραφές και τη γης, τη σημαίας κρασοσέρ και μετάλλο το μασέρ, λόγια την κότσα να στα θύμασε ο Θεμπάς. Τη σημαίας κρασοσέρ και μετάλλο το μασέρ, λόγια την κότσα να στα θύμασε ο Θεμπάς. Ως παιδί και μάλιστα πρωτότοκος της οικογένειας, ήταν ιδιαίτερα προστατευτικός και στοργικός με τα αδέλφια του. Από μικρός είχε κλείσει προς τη μουσική και παράλληλα με το σχολείο, όντας μαθητής στο δημοτικό, μάθαινε βυζαντινή μουσική στην Εκκλησιαστική Σχολή Εδέσης. Από εκείνη την ηλικία όμως έδειξε την προτίμησή του στο ποντιακό τραγούδι. Η δασκάλα πάντοτε του ζητούσε να ερμηνεύσει ένα παραδοσιακό ποντιακό τραγούδι και κατόπιν ακολουθούσαν οι συμμαθητές του. Τόση ήταν η αγάπη του για το τραγούδι, για το ποντιακό τραγούδι, που ανελιπώς παρακολουθούσε μαζί με τα αδέλφια του τις τότε ραδιοφωνικές εκπομπές «Ποντιακή Αντίλαλη» και την εκπομπή του Στάθη Ευσταθιάδη. Μάλιστα ζήτησε από τον πατέρα του να του αγοράσει μια λύρα και από τότε μόνος του σιγά σιγά με πολλή υπομονή μάθαινε το παιδί του πόντου. Κι ανεδεβάνε τα χρόνια τα καιρούς, τραγωδά την προσφυγία στα καημούς. Είμαι το παιδί του πόντου και πονώ, όλ στη ποντίου στα αδελφέ μ' αγαπώ. Είμαι το παιδί του πόντου και πονώ, όλ στη ποντίου στα αδελφέ μ' αγαπώ. Τραγωδώ λέτε ατερτέ την χαράν, ελαφρυνώ και τον πόνο σιγερά. Είμαι το παιδί του πόντου και τιμώ τον λαό και την πατρίδα μ' αγαπώ. Είμαι το παιδί του πόντου και τιμώ τον λαό και την πατρίδα μ' αγαπώ. Στην καρδιά μου και ο πόντον πάντα ζει, για τον πόντον και τον ψωπό θα πονεί. Είμαι το παιδί του πόντου και τιμήν, σ' άλλης μονή τα πατρινά σε νυψήν. Είμαι το παιδί του πόντου και τιμήν, σ' άλλης μονή τα πατρινά σε νυψήν.
Από τότε το τραγούδι το είχε στην καρδιά του. Κάποια Χριστούγεννα ο πατέρας του έφερε δώρο στο σπίτι ένα κασετόφωνο της εποχής και ο Θόδωρος συνεχώς τραγουδούσε παραδοσιακά τραγούδια, ηχογραφώντας και τη φωνή του, ώσπου να τα ερμηνεύσει άψογα. Από τότε ήθελε να ερμηνεύει και να αποδίδει τέλεια. Το βάπτισμα όμως του τραγουδιστή το πήρε στο πλευρό του συγχωριανού του, Χρήστου Καρυπίδη. Υπομονετικά καθόταν δίπλα του μετά το σχολείο ώρες ατέλειωτες και τραγουδούσε. Έτσι, όταν ήταν έτοιμος, συνόδευε τον Χρήστο Καρυπίδη σε εκδηλώσεις. Σε ένα πανηγύρι στο Κορδελιό Θεσσαλονίκης έτυχε να τον ακούσει ο γνωστός τότε λιράρης και τραγουδιστής Νίκος Ιωαννίδης. Μια συνάντηση καθοριστική για την καριέρα του Θόδωρου. Του Θόδωρου που από τότε τραγουδούσε για την μία και μοναδική πατρίδα, τον Πόντο. Όσα χρόνια κι αν δεν βαίνε, τα δε κρέμουν κι στερεύουνε, άρα εύχομαι τα πατρίδα στα χαμένα, σαν καρδίας κλειδωμένα, πάντα εύχομαι αυλία τον αδεμένα και μπαλκόνια στολισμένα ερημώθανε. Σωνούνε μου και κλαίνε, γιατί εκείνα πάντα λέμε πως σε χάθανε. Όπις η πατρίδα νόπις και με τα λίρας θα πάμε και στον πόντον τη λαμπρίν που λένε τα μάθευταμε και στον πόντον τη λαμπρίν που λένε τα μάθευταμε. Σουρμενά και κεράσουνταν, πλατανά και τραπεζούνταν και το χέρζερουμ. Γιάλταν κάρς και την τυφλίδαν, το ματέ μου να λοχίδαν ούτε το βάτουμ. Όθενήμες κι όθεν ζούμε, σον ποντώνω πιστερούμε κι αναμένομαι. Τα πατρίδας κι ανεπέραν κάποιον καλόν ημέραν σαν θα πέρωμε. Όπις η πατρίδα νόπις και με τα λίρας θα πάμε και στον πόντον τη λαμπρίν που λένε τα μάθευταμε και στον πόντον τη λαμπρίν που λένε τα μάθευταμε. Αφού τελείωσε το δημοτικό στο Αρσένη, πήγε ένα χρόνο στο γυμνάσιο στη Σκύδρα και αμέσως συνέχισε τις σπουδές του ως οικότροφος στην τεχνική σχολή του ΟΑΕΔ στη Θεσσαλονίκη, στον τομέα των συγκολητών, ενώ παράλληλα δούλευε στον ΟΣΕ. Όντας σπουδαστής, παράλληλα τραγουδούσε κρυφά από τους δικούς του σε επαγγελματικό επίπεδο. Γεγονός που το πιστοποιεί η ύπαρξη του πρώτου του δίσκου σε ηλικία 16 ετών με το λιράρι Αρχιμίδη Γεωργιάδη, με τίτλο «Ο Πόντος περιμένει», ενώ παράλληλα τραγουδούσε για λίγο διάστημα στην Αθήνα. Κατόπιν συνέχιζε να εμφανίζεται σε ποντιακά κέντρα της επαρχίας, όπως στο Πασακιόσκι και στο Κορτσόπον στη Βέρεια και αργότερα στο κέντρο Σεφταλή στο Ριζό Σκύδρας. Aquí πέρα σουρασίν, είδα έναν μουρφό ψιν, ο χαϊλιεμέν. Aquí πέρα σουρασίν, είδα έναν μουρφό ψιν, ο χαϊλιεμέν. Και
πως θα φταγώ εγώ αν τον αγαντουρεύω να γίνουμε. Και πως θα φταγώ εγώ αν τον αγαντουρεύω χαϊλιέμαι. Σίσανεν ονοκούνονταν εκράνεν και νύπεγνεν ο χαϊλιέμεν. Σίσανεν ονοκούνονταν εκράνεν και νύπεγνεν ο χαϊλιέμεν. Εκλώστεν σε μεν μερός εκαρφώσεν γυτερνεν ο χαϊλιέμεν. Εκλώστεν σε μεν μερός εκαρφώσεν γυτερνεν ο χαϊλιέμεν. Και το μαντέτς μ' ήτανε ο χαϊλιέμεν. Το φρύδετσιν χου ήτανε και το μαντέτς μ' ήτανε ο χαϊλιέμεν. Τα κατσίνια τσιλικιά και το ποϊνά στην δικιά ο χαϊλιέμεν. Τα κατσίνια τσιλικιά και το ποϊνά στην δικιά ο χαϊλιέμεν. Aquí pera surashin stekenane murvumshin o hailemen. Aquí pera surashin stekenane murvumshin o hailemen. Ta pera to suchachin gedaftan gai hugarim o hailemen. Ta pera to suchachin gedaftan gai hugarim o hailemen. Το 1976 ο Νίκος Ιωαννίδης έψαχνε για συνεργάτη τραγουδιστή στο γνωστό κέντρο διασκεδάσεως της εποχής Κομπαρσίτα. Στο μυαλό του ήρθε αμέσως το νεαρό αγόρι από το Αρσένι με τη χαρακτηριστική φωνή. Πήγε στο χωριό, τον αναζήτησε, του έκανε την πρόταση και έτσι ξεκίνησαν τη συνεργασία. Έτσι λοιπόν ο Θόδωρος από τα μαγαζιά της επαρχίας κατέβαινε ως επαγγελματίας τραγουδιστής στη Θεσσαλονίκη και μάλιστα στο πλευρό ενός πολύ γνωστού λιράρι. Το όνειρο άρχιζε να γίνεται πραγματικότητα. Τραγούδισε στην Κομπαρσίτα και σύντομα στο κέντρο Ακροπόλ στο Δερβαίνι, όπου γνωρίστηκε με τον Παυλάκη τον Δραμηνό. Γνωριμία που αποτέλεσε την αρχή μιας πολύ πετυχημένης και μακρόχρονης συνεργασίας, με καρπούς τους δίσκους «Τα Σεβδαλίδικα» νούμερο 1 και νούμερο 2, όπου άρχισε και η συνεργασία του με τη δισκογραφική εταιρεία Βασιπαπ. Σεβδαλί γεράν έχω γιατρικά κι αλήφκουμεν. Όι, όι, ούι, φίλο και κλενίζωσεν μετά δε χρεστίβκουν. Φίλο και κλενίζωσεν μετά δε χρεστίβκουν. Ακβα κορζοπον, έφαες το καρδοπον. Έφαες το καρδοπον, θα βάλεις μέσω τα φοπον. Σεβδαλήν παιδίν είμαι, μη κατηγοράτε μεν. Όι, όι, ούι, ούι. Το καρδόπον πιέται να παρηγοράτε με. Το καρδόπον πιέται να παρηγοράτε με. Αχ, κορτσόπον, έφαες το καρδόπον. Έφαες το καρδόπον, θα βάλεις μέσω τα φοπον. Σεβδαλής παιδάς είμαι, είσαι βδάμπρανον πελάν. Όι, όι, ούι.
αν και βρήκω το πουλί, όλε είναι ένα φίλε. Αν και βρήκω το πουλί, όλε είναι ένα φίλε. Αχ, αχ, κορτσόπον, έφαες το καρδοπον, έφαες το καρδοπον, θα βάλεις μέσω τα φοπον. Το 1982 παντρεύτηκε την εκλεκτή της καρδιάς του, Αναστασία Παυλίδου, και απέκτησαν 2 γιους, το Λεωνίδα και το Στάθη. Θυμάται ο Στάθης για τον πατέρα του. Σου έδειχνε την αγάπη του και αφού κάναμε πόσο καιρό να τον δούμε όταν πήγαινε Γερμανία, καμιά Αθήνα, είχε καιρό να έρθει σπίτι, με το που τον έβλεπα, δεν χρειάζονταν να του πω να τρέξω πάνω, μόνο που τον έβλεπα, αυτό που λέμε εγώ μου τη γούλας, αυτό πάθαινα. Εντάξει, γιατί του είχα και αδυναμία, αλλά και σαν πατέρας ήταν πολύ καλός. Με τα δώρα του, με τα αυτά του, όλη την ώρα μας έπαιρνε, πηγαίναμε διακοπές μαζί όλοι. Ό,τι μπορούσε δηλαδή έκανε, γιατί ήταν δύσκολη και η δουλειά. Και ο Θόδωρος σε είχε αδυναμία, Στάθη. Εσύ ήσουν ο πιτίκος του, το διαλαλούσε παντού. Τραγουδούσε για σένα, Σταθούλη. Όλε τα αγαπιούν, σώμα δεν τεμά, όλε τα αγαπιούν, σώμα δεν τεμά. Ζαρωτά και ίσα κι όλε τα ζαντά, όλε τα στραβά. Όλε τα χατήρετε φτάω εγώ, τε μον τον πιτίκον να λελεβατώ. Έλα, έλα, πουλο πον, τε μον τον σοχράτο πον, παλαλοντάρνο πον να λελεβατώ. Έλα, έλα, στάθηκο, άσολια το μικρικό, μον τον λαλασάρκον πόδε δίζατο. Έτσι ο Στάθης και ο Θόδωρος είχαν έναν ιδιαίτερο κώδικα επικοινωνίας. Η διαίσθηση και το βλέμμα είχαν τον πρώτο λόγο. Ο Θόδωρος έβλεπε στο πρόσωπο του Στάθη την υγιεινή τραγουδιστική ενσάρκωσή του. Έβλεπε το συνεχιστή μιας οικογενειακής προσήλωσης στο ναό της Ποντιακής Μούσας που μόλις είχε ξεκινήσει. Αυτό το πιστοποιεί και ο Στάθης. Θυμάμαι ότι όταν ήμασταν μαζί στο αυτοκίνητο, σαν να ήξερε τι θα γίνει κάποτε, γιατί ήθελε μάλλον να με βγάλει στο τραγούδι. Δεν το είχε σχεδιασμένο, αλλά είχε κάποια σκέψη στο μυαλό του και μου έλεγε πάντα ότι θα τραγουδάς, λέει, θα φωνάζεις. Να έχει ένταση η φωνή σου και δεν θα κοροϊδεύεις. Τραγούδα λοιπόν, Στάθη. Τραγούδα για το Ακριτοπέδ. Τραγούδα, Παυλιδοπούλ. Τραγούδα. Με τα φτερά σε πέτανα, με τα φτερά σε πέτανα, ψήλασα επουρανέα, ψήλασα επουρανέα. Με κεντούναν κεραυνοί, με κεντούναν κεραυνοί και πιανάν πορανέα.
πιάναν πορανέα, και πιάναν πορανέα. Εγώ Παυλίδοπουλη με τη Θοδωρά ο Γιόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι. Τα πόρτα σολενιούσαν, τα πόρτα σολενιούσαν, σέβαν το χατήρι, σέβαν το χατήρι. Εγώ είμαι τη Στέρνοπουλ, εγώ είμαι τη Στέρνοπουλ, τραγουδενό ο κύρι, τραγουδενό ο κύρι, το λαλασάρτι κύρι. Εγώ Παυλίδοπουλη με τη Θοδωρά ο Γιόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι. Ισκιάς πάντα απανημέν, ισκιάς πάντα απανημέν, πατέρα ο Θεμπαό, πατέρα ο Θεμπαό. Πατέρα εσέν και χόρτασα, πατέρα εσέν και χόρτασα, και το καρδόπο μου καώ, και το καρδόπο μου καώ, και το καρδόπο μου καώ. Εγώ Παυλίδοπουλη με τη Θοδωρά ο Γιόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι. Παυλίδοπουλη με τη Θοδωρά ο Γιόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι, ο Κυρτεμόν τραγουδιστής κι ας ο λένε γαλόνι. Πολλές φορές δεν προλαβαίνουμε να πούμε με λόγια τα αισθήματά μας στα αγαπημένα μας πρόσωπα. Πάντοτε όμως βρίσκουμε τον τρόπο να τα εκφράσουμε. Κάποια πράγματα που αισθάνεσαι τα βγάζει και μέσα από το τραγούδι, ας πούμε, και κάποια πράγματα που θα ήθελα να τα πω και κάποια στιχάκια είναι σαν να του τα αφιερώνω, ας πούμε, σαν να του λέω κάποια πράγματα μέσα από αυτά, γιατί υπάρχουν πολλά στιχάκια που είναι βγαλμένα μέσα από τη ζωή, είναι όλα αυτά. Και παίρνω δύναμη μέσα από αυτό όταν τραγουδάω. Είναι σαν να μ' ακούει και λέω ότι εντάξει, υπάρχει και μ' ακούει και δεν πάει χαμένο αυτό που κάνω. Μην νοιάζεσαι, Παυλίδοπουλ, χαμογέλα. Έχεις φύλακα άγγελο του Ακριτοπέδ. Έτσι δεν τον αισθάνεσαι? Πάντα ήταν. Δηλαδή όχι επειδή πέθανε. Πάντα και μας προστάτευε και συμβουλές έδινε, αλλά και τώρα ακόμα όταν κάνω κάποιο λάθος πάντα σκέφτομαι μήπως είναι λάθος αυτό που κάνω και σκέφτομαι τι θα έκανε και ο μπαμπάς, γιατί σκεφτόταν πάντα ορθά. Πράγματι, σκεφτόταν ορθά και μετρημένα το μικρό Ποντιόπουλο από τη Σκύδρα που τιμούσε την καταγωγή του και τους προγόνους του. Έτσι έκανε τη φωνή του μελωδικό θρήνο, καθήμενος πάνω στην παραπονεμένη λαλιά της λύρας του Γιάννη Τσανάκαλη. Έτσι το παιδί του Πόντου τραγούδισε για τον ξεριζωμό και τα μάτια των ποντίων πάντα θα βουρκώνουν.
Περισσό θανάσον πόντον μισούλ μαζί και χβάσταν για την Ελλάδα για άλλο ζωή με την ψήνε μου λεχπάσταν μόνο με την ψή ούλε τα λάπανε χαδά συνανταλαεί τα παπορεύ πάσταν συρίζνε στην Ελλάδα πάνε κουίζνε στα στρατάς και πεσογιάζει κι αλ πεπεύναν και λαροδάν ενταν ύψομψη ουλ κλαίνε μυρολογούνε συνταραμονή και χάν το παιδί την μάναν, η μάνα το παιδί τα παπορεύ πάσταν συρίζνε στην Ελλάδα πάνε κουίζνε ας εκείς να ηλίπεχ πάσταν έρθαν ύψη ούλε τα λάδερφα χαθάν συγκαταστροφή Εζήσαμε, βόλεψαμε ουλαδάκια εκεί Άμαν πάντα για τον πόντον, πάντα κλαίψη Τα βαπόρευ πάσταν συρίζνε στην Ελλάδα πάνε κουίζνε Ο Θόδωρος Παυλίδης συνεργάστηκε με κορυφαίους τραγουδιστές και λυράριδες, όπως τη Σοφία Παπαδοπούλου, τον Παναγιώτη Ασλανίδη, πολύ αργότερα τον Ανέστη Μωυσή, τον Γιάννη Τσανάκαλη, τον Κώστα Σιώπη. Ο Κώστας Σιώπης λοιπόν θυμάται πώς γνωρίστηκαν. Με τον Θόδωρο δουλέψαμε και γνωριστήκαμε βασικά στην πατρίδα, στην Βέρεια. Τον ήξερα πριν, είχαμε τύχει σε εξωτερικές δουλειές, σε κάτι πανηγυράκια και λετάκια. Εγώ πήγαινα στον Φίλιππα τότε, έπαιζε κλαρίνο αυτός από το Κοπανό και μέσω κοινού μαζί με τον Γεωργιάδη στην παρέα μαζί τους κόλλησα κι εγώ. Γνωριστήκαμε και η συνεργασία μας κανονική, εκτός από κάποια πανηγύρια έξω, άρχισε στη Σοφία σαν μαγαζί. Εκεί ήταν πρώτη συνεργασία σαν μαγαζί. Πολύ καλές εποχές, θα έλεγα. Ο Θόδωρος τότε φυσικά ήταν πολύ ατίθασος άνθρωπος. Ένα νεαρό παιδί, όλο τρέλα. Δεν μπορούσαμε να τον συγκρατήσουμε. Να τον ψάχνουμε, να τον περιμένουμε. Αλλά σημασία έχει ότι άρχισε μία συνεργασία πολύ, πολύ ζωντανή και πολύ θερμή. Δηλαδή κάπου ταιριάξαν τα χνότα μας. Καλλιτεχνικά, εκείνες τις εποχές είχαν βγει και κάποια τραγούδια εκτός του ποντιακού στοιχείου. Κάποια ας πούμε νεοδημοτικά τραγούδια στα οποία και αυτόν του άρεσαν πάρα πολύ και άρχισε να τα ακούει πιο πολύ γιατί τον ενδιαφέραν. Είχε την κατάλληλη τεχνική, μπορούσε να τα αποδώσει και κάναμε ένα διαφορετικό μοτίβο. Αποδείχθηκε τελικά ότι ο Θόδωρος, το νεαρό παιδί αυτός με την φλόγα εκείνη που είχε για το ποντιακό και την τρέλα, μπορούσαμε να τον εκμεταλλευτούμε και σε άλλα πράγματα. Και αποδείχθηκε ο πολυφωνικός ο Θόδωρος. Τελικά αυτός ο οποίος όταν πηγαίναμε κάπου δεν κόλλουσε. Βγάζαμε όλη τη νύχτα, οι δυο μας, ένα κλαρίνο, τότε δεν είχαμε και λίρα. Να φανταστείς. Τότε ήταν από τις 8 η ώρα ένα κλαρίνο ή 7 μέχρι τις 8 το πρωί, 7-8 ή ό,τι ώρα τελειώναμε. Αλλά είχαμε τη δυνατότητα να παίζουμε τα πάντα.
κρασίς ύψιστον μόνον γιατρικών πιτζάκια να σπάς τα πόνε τα τερτελαρών για βρυμέλα πανίμελα κορέμψου ζωιάνι μισέ το μοντανί κι ίσον την καρδία μια κι άλλο μια. Σερβούλες και τραγωδό, τρογοπίνω και μεθύνω και μπέκι για βρόπο. Έλα πανιμέλα, πόρεμψο ζωιάνι, μισέ το μοντανί, ίσον την καρδία, μια κι άλλο μια. Από το 1992 μέχρι το 1995 συνεργάστηκε με τον μουσικό Μπάμπη Κεμανατζίδη. Από το 1992 μέχρι το 1995 συνεργάστηκε με τον μουσικό Μπάμπη Κεμανατζίδη. Από το 1993 μέχρι το 2002 με τον λιράρι Στέλιο Χαλκίδη, ενώ από τις 3 Οκτωβρίου 2003 θα εμφανιζόταν στο κέντρο Μήθριο με τον Φάνη Κουρουκλίδη. Θυμάται ο Φάνης Κουρουκλίδης. Ένα απόγευμα το 1987 περίπου, τότε έπαιζα στο σύλλογο της Πολύχνης, ήμουνα ο λιράρης του συλλόγου και πήγαμε βόλτα με τον Γιάννη τον Πιλαλίδη, το χοροδιδάσκαλο, στο σπίτι του Θόδωρου. Με ένα τρέμα τα πόδια μου, γιατί ήταν ένα όνομα το οποίο δεν φανταζόμουν να θα το γνωρίσω έτσι στο προσωπικό επίπεδο και ειδικά στο σπίτι του και αυτά. Εν πάση περιπτώσει, πήγαμε στο σπίτι εκεί πέρα, μας φίλεψε ο Θόδωρος και γνωριστήκαμε κατά αυτόν τον τρόπο. Αργότερα, όταν κατέβαινα τέλος πάνω από το σύλλογο και τελειώναμε από το σύλλογο, πήγαινα στο σπίτι βόλτα, εντελώς φιλικά και αυτά, και πίναμε καμιά μπυρίτσα, τέλος πάντων τρώγαμε στο σπίτι, μιλούσαμε, παίζαμε λύρα, είχαμε και οι δύο τη μούρλα αυτή με τον Πατριάρχη, να ακούμε παλιές κασέτες του Πατριάρχη, τον είχα δώσει και εγώ κάποιες δικές μου τέλος πάντων. Και είχαμε μια πολύ πολύ αγνή φιλία. Θυμάμαι τότε το Σταθούλη Μωρό που τον έπαιζα, παιδί μου, εκεί πέρα στο σαλόνι στο σπίτι του Θόδωρου. Και το Λεωνίδα και την Τασούλα φυσικά, να είναι καλά. Και μου είχε κάνει πρόταση να παίξουμε μαζί. Εν πάση περιπτώσει δεν υλοποιήθηκε. Ήταν στη σκέψη του Θόδωρου, αλλά δεν μπορούσε να γίνει εφικτό από τα αφεντικά. Το 1999 με 2000 συνεργαζόμουν με τον Γιώργο του Σιδηρόπουλου στις πόρτες. Ο Θόδωρος ερχόταν σαν φίλος εκεί πέρα, μας παρακολουθούσε λίγο και μετά πήγαινε στο μαγαζί. Τότε συνεργάζονταν με τον Κώστα το Σιώπη στην Αυλαία. Τσούκου επειδή ήμασταν και φιλαράκια, εν πάση περιπτώσει, άρχισε η συνεργασία μας. Από μουχαπέτια, μετά σε εκδηλώσεις, αυτό, εκείνο. Έγινε κάποια στιγμή και μια πρόταση με τον Χρήστο τον Παπαδόπουλο και τον Νάκο τον Ευσταθιάδη και κάναμε επίσημα τέλος πάντων μια δισκογραφία «Κιλκής πατρίδα με έχωσε». Και αυτό όλο είχε ως αντίκτυπο για αυτά να συνεργαστούμε μέχρι το 2003 μέχρι και την τελευταία του στιγμή, μέχρι και την τελευταία του ανάσα. Ας έμνε παλικάρι 16 χρόνων, ας είχα και την καλή μου 12 χρόνων, ας είχα και την καλή μου 12 χρόνων. Έπαιρνα τίσα ήταν το ξοναργύρον, έπαιρνα τίσα ήταν το ξοναργύρον, έτοξεβα τα άστρα και των ουρανών, έτοξεβα τα άστρα και των ουρανών. Εκρέμιζα το άστρος με την
ανεύσει, ναι κρέμιζα το άστρος με τενάνες, να έσνε και το εσύμ σολιον τη ζωή, να έσνε και το εσύμ σολιον τη ζωή. Έχτιζα την φωλέας με λατόκλαδα, έχτιζα την φωλέας με λατόκλαδα, έφερνα συνεγκάλια σου λετά καλά, έφερνα συνεγκάλια σου λετά καλά. Κερχούσαν όποιες, άσε τον ετανιάταν κερχούσαν όποιες, εμποδιόν συστράταν και στεκέν κανείς, εμποδιόν συστράταν και στεκέν κανείς. Άσεμνε παλικάρι 16 χρονών, άσεμνε παλικάρι 16 χρονών, ας είχα και την καλή 12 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 χρονών, άσεμνε παλικάρι 16 χρονών, άσεμνε παλικάρι 16 χρονών. Καθοριστική όμως στην καριέρα του υπήρξε το 1990 η γνωριμία και κατόπιν μακρόχρονη συνεργασία με τον στιχουργό Νάκο Ευσταθιάδη. Γνωρίστηκαν στα γυρίσματα της βιντεοτενίας Ευδαλίδες και από τότε οι στίχοι του Νάκου Ευσταθιάδη πήραν σάρκα και οστά από την ερμηνεία του Θόδωρου Παυλίδη και το ισόψυχο του Θόδωρου Παυλίδη εξωτερικευόταν ερμηνεύοντας τους στίχους του Νάκου Ευσταθιάδη. Και έναν πουρνών πουρνίτσικον και καιρεκίνη μέρα και λάιδισαν και είπανε πως θα ποθάνα Ακρίτας. Ακούς Ακρίτα μου, το λέγνε τα πουλόπα.
το έλεγαν άλλο κυλέμ. Λέμ θα ποθάνα Κρήτας. Τα μικρά που λοπαΐν το λένε και γρήκουνε νέοι. Αφήστε τα παλάλα, ας τραγωδούν κι ας χαιρούν νέοι. Ακρίτας ένα θανάτος θα ζει στους αιώνες λέει. Ακρίτας ένας λαός πάντα θα ζει. Ακρίτας λέει. Ακρίτας ένα θανάτος θα ζει στους αιώνες λέει. Ακρίτας ένας λαός πάντα θα ζει. Ακρίτας λέει. Ο Θόδωρος επέλεγε να ερμηνεύει τραγούδια που περιέγραφαν στοιχεία του χαρακτήρα του. Από όλα τα τραγούδια ξεχώριζε τον Ιχτοπούλ. Πράγματι, όλους τους πονούσε τον Ιχτοπούλ του πόντου. Εκτός από δεινός τραγουδιστής, ήταν και ιδιαίτερος άνθρωπος, χαμηλών τόνων. Πώς τον θυμούνται οι συνεργάτες του? Καταρχήν ο Θόδωρος ήταν αληθινός. Και όταν λέω αληθινός, όταν δεν ήθελε κάποιον, του το έδειχνε, δεν ήταν, δηλαδή δεν ήταν γαλήφης να κάνει, να πουλήσει, ξέρω εγώ, χαμόγελα και να κάνει. Ήταν αληθινός, ή το μιλούσε κρύα, ξέρω εγώ, καλά είμαι, ξέρω εγώ, εντάξει, ή θα ήταν πολύ εγκάρδιος μαζί του. Δηλαδή, σπάνιες φορές που ο Θόδωρος μπορούσε να αγκαλιάσει κάποιον, ας πούμε, να το φιλήσει, ήταν αληθινό. Δεν θα ήταν ποτέ ψεύτικο. Αυτό λέω και εγώ υπεύθυνα από μένα, και όσοι τον έχουν γνωρίσει καλά, ενδεχομένως θα το γνωρίζουν και αυτοί και θα το ξέρουν. Βέβαια, εντάξει, είχε και τις αναποδίες, εντάξει, όλοι τις έχουμε, άνθρωποι είμαστε. Εντάξει, το μόνο κακό εγώ που αντιμετώπισα με το Θόδωρο, ας πούμε, όλα τα χρόνια της συνεργασίας, ήταν στα αρχικά στάδια, αυτό που είπε και πριν, ότι ας πούμε είχαμε πρόβλημα με τα ωράρια και με τα ραντεβού μας κτλ. Ψάχναμε. Ναι, έχει αυτή την ασυνέπεια λιγάκι, την είχε. Στα τελευταία χρόνια όμως δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν στα τελευταία χρόνια. Αντίθετα, ήταν από τους πρώτους. Ο Θόδωρος ήταν από τους πρώτους στη δουλειά και είχε όλο το άγχος. Ερχόταν στη δουλειά και με το άγχος εκείνο να δει, να κάνει τι έγινε, όλα είναι σωστά. Εκείνος θα έρθει, το άλλο δουλεύει, το άλλο. Και στο μαγαζί. Δηλαδή τον έβλεπα στο μαγαζί που θα μπορούσε το μαγαζί να έρθει να τραγουδήσει έτσι στις 12 η ώρα το πρόγραμμά του, και ο Θόδωρος ήταν από τις 8, 9 εκεί. Πώς πάμε, όλα καλά, ξέρω εγώ. Δηλαδή είχε το άγχος στη δουλειά επάνω. Θυμάμαι τα αστεία, τα καλαμπούρια, αλλά πιο πολύ θυμάμαι όλες εκείνες τις βραδιές ή τις εκδρομές που κάναμε με διάφορες παρέες και τα μασκαρέματα, το να αντίνομαστε τα καρναβάλια, να βγαίνουμε έξω, να πάμε σε παρέες, να γυρίζουμε στα χωριά όλα, από χωριό σε χωριό, να σηκώνουμε όλα τα σπίτια. Αυτά ήταν πράγματα τα οποία τα θυμάμαι ώρες και τα εξηγώ και στα παιδιά, τα λέω και στο μικρό, στο Σταθούλη, τα λέω και στο δικό μου το γιο, δηλαδή τους τα λέω και τα καμένα τα παιδιά λένε τι καλές εποχές ζούσατε εσείς, εμείς άραγε θα ζήσουμε τέτοια. Ο Θόδωρος ήταν πάρα πολύ ευαίσθητος. Πάρα πολύ ευαίσθητος. Πιστεύω ότι είχε καρδιά μικρού παιδιού. Υπήρχαν στιγμές που ήμασταν έτσι σε κάποια παρέα, θυμόταν κάτι, τέλος πάντων άκουγε ένα τραγούδι που έπαιζα τέλος πάντων και έκλαιγε. Βέβαια μας επηρέαζε και εμάς, γιατί και εντάξει, άνθρωποι είμαστε, όταν καταλαβαίνουμε κάτι σε ένα τραγούδι και το θυμίζει για κάποιον άνθρωπο τέλος πάντων, και εμείς δακρύζαμε μαζί του. Θυμάμαι ότι ήταν πολύ ευαίσθητος, πάρα πολύ ευαίσθητος. Δεν ήταν αυτό που φαινόταν, δηλαδή. Μπορεί να βλέπεις έναν άνθρωπο να είναι πολύ σοβαρός και αυτά, ενώ ήταν ένα μικρό παιδί μέσα. Η ψυχή του ήταν μικρού παιδιού. Ήταν γενικά πολύ συναισθηματικός, δηλαδή δεν άντυχε. Υπήρχαν περιπτώσεις που πήγαμε σε κάποιες δουλειές που δεν πήρε μία ούτε εγώ κανένα. Φυσικά στο πρόσωπό του, μόνο που θα με κοίταζε για αυτά, καταλάβαινα ότι δεν έπρεπε να πάρουμε δραχμή από κάποιον άνθρωπο που είχε, τέλος πάντων, δεν ήταν καλά οικονομικά για αυτά. Ήταν, πιστεύω, το μεγαλείο της καριέρας μου, ο Θόδωρος. Μου έμαθε πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα. Ήταν ξεχωριστός. Είχαμε το ίδιο άγχος, δηλαδή άσχετα αν ήμουν μικρότερος, τέλος πάντων, και σε χρόνια στην καριέρα μου,
είχαμε το ίδιο άγχος, δηλαδή πού θα παίζαμε, πώς θα το παίζαμε, δηλαδή έπρεπε να ξεκινήσουμε αυτό το κομμάτι, αγχώνονταν μικρέ, αυτό, μικρέ, εκείνο θα κάνεις, εκείνο εκεί πέρα. Και άμα τον έβλεπες στην αρχή όταν έβγαινε και αυτά, ήταν πάντα σφιγμένος, δηλαδή υπήρχε ο σεβασμός. Δηλαδή σου λέει είμαι διασκεδαστής, πρέπει να τους διασκεδάσω σωστά, να πούμε, πρέπει να είμαι σωστός. Να μην σου πω ότι σε ένα πρωινό τέλος πάντων έτσι γλέντι που κάναμε σε ένα κέφι εκεί στις Σέρρες, ξέχασε το μικρόφωνο του. Και το μαγαζί είχε ένα καραόκι μικρόφωνο, αυτά τα πλαστικά της πλάκας που λέμε. Σε πληροφορώ, πάλι Παυλίδης έβγαινε από αυτό το μικρόφωνο. Δεν θα το πιστέψεις. Απίστευτο. Δηλαδή θυμάμαι τον Θόδωρο. Ένα πολύ καλό παιδί, ένα πολύ ευαίσθητο άνθρωπο και ένα πολύ μεγάλο τραγουδιστή. Αρεόντες τα περστό ψωπόμ ζιάξονα ίσα ίσα Έρθλιν και πόνεμένον εντέρ και μη βασανίζα Έρθλιν και πόνεμένον εντέρ και μη βασανίζα
αδελφός, σύζυγος, πατέρας, φίλος, διάκονος της Ποντιακής Μούσας, άνθρωπος και συνάνθρωπος ήταν το παιδί του Πόντου. Ακμαίος, αλλά και ευαίσθητος. Ταπεινός, αλλά συνάμα και αδούλωτο πνεύμα. Ελεύθερος σταυραετός, που έκανε άπιαστα πετάγματα και χανόταν στους ουρανούς όποτε το επιθυμούσε. Γέμιζε με καθάριο αέρα ελευθερίας και επέστρεφε ως πιστός διάκονος στο συνεχές παρακάθ που είχε με την Ποντιακή Μούσα. Κοίτη Θόδωρε Παυλίδη, αιώνια νέος έμεινες. Άλλωστε, όπως και εσύ τραγούδησες. Τα νεοτήτα δαβαίνε, άτα κι έρχονταν όπις. Τα νεοτήτα δαβαίνε, άτα κι έρχονταν όπις. Τερεγιώσον είσαι νέος, φάγε πίαση ζωής. Τερεγιώσον είσαι νέος, φάγε πίαση ζωής. Τα νεοτήτα δαβαίνε και εκεί πέρτσα το χαπάρ. Τα νεοτήτα δαβαίνε και εκεί πέρτσα το χαπάρ. Για τα το πάντα σεβδάδες όσο είσαι παλικάρ. Για τα το πάντα σεβδάδες όσον είσαι παλικάρ. Το τελευταίο σου πέταγμα στους ουρανούς κράτησε πολύ και επιστροφή δεν είχε. Έτσι κι η Μούσα που σε περίμενε έγινε κι αυτή άσπρο περιστέρι για να έρθει να σε συναντήσει. Αιώνιε σταυραετέ. Κι οι Πόντιοι κοιτούν ψηλά στον ουρανό, σε ατενίζουν με γλυκό κλάμα. Θόδωρε Παυλίδη, οι Πόντιοι δεν θα σε ξεχάσουν ποτέ. Γιατί εσύ είσαι εγώ ακρίτο παιδί με των Αμαζόνων γένα. Τα άρματα μλαμποκοπούν σύλλονο στην Εύγαν, σύλλονο στην Εύγαν.
και το